Έχοντας αγοράσει κάποια ψηφιακά έντυπα και εγκαταστήσει την εφαρμογή για το PC, μπορούμε να ελέγξουμε την πρόοδο καταβίβασής τους στον υπολογιστή μας. Το εικονίδιο του προγράμματος Download Manager που κατεβάζει τα έντυπα από το ίντερνετ εντοπίζεται στην taskbar των Windows. Με ένα κλικ επάνω του αποκαλύπτεται το παράθυρο του Download Manager, στον οποίο φαίνεται η λίστα των εντύπων που κατεβαίνουν αυτομάτως, ένα-ένα κάθε φορά. Από τον Download Manager μπορούμε να δούμε αν όντως έχουμε καταχωρήσει σωστά τα στοιχεία του λογαριασμού μας στο ηλεκτρονικό περίπτερο, κάτι που κανονικά θα έχει γίνει κατά τη διαδικασία της εγκατάστασης. Αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στην καταβίβαση των εντύπων, διαλέγουμε το λογαριασμό μας και πατάμε το κουμπί ενεργοποίηση. Σημειωτέων ότι μπορούμε να εισάγουμε κι άλλο λογαριασμό που έχουμε ανοίξει, πατώντας το κουμπί με το σημείο SYN και εισάγοντας τα ανάλογα στοιχεία. Εξ ορισμού το πρόγραμμα ελέγχει για καινούρια αγορασμένα έντυπα κάθε 15 λεπτά. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε άμεσα για διαθεσιμότητα καινούριων εντύπων που μας ανήκουν, πατώντας το κουμπί «Έλεγχος τώρα». Πατώντας το κουμπί «Επιλογές», μπορούμε να ορίσουμε τη συχνότητα με την οποία ο Download Manager θα ελέγχει αν υπάρχουν νέα έντυπα για να μας κατεβάσει. Επίσης μπορούμε να επιλέξουμε να μην τα κατεβάζει αυτομάτως, αλλά να τα εμφανίσει στη λίστα και να μας δίνει την ευχέρεια να κατεβάσουμε όποια έντυπα θέλουμε εμείς. Δίπλα στις επιλογές υπάρχει και κουμπί που οδηγεί στη βοήθεια. Αν επιλέξουμε χειροκίνητο κατέβασμα των εντύπων, υπάρχουν σχετικά κουμπιά που μας διευκολύνουν στο κάτω μέρος του παραθύρου. Αφού κάνουμε κλικ για να τσεκάρουμε τα έντυπα που θέλουμε, μπορούμε ανάλογα ή να κατεβάσουμε μόνο αυτά τα επιλεγμένα ή να τα διαγράψουμε με το δεύτερο κουμπί, ενώ υπάρχει και μια τρίτη επιλογή που καθαρίζει τη λίστα από τα έντυπα που έχουν φτάσει στο 100%, δηλαδή έχουν κατέβει στον υπολογιστή μας με επιτυχία.